Και θα θυμάστε επίσης και κάτι άλλο. Ότι ο ελληνικός λαός στην ιστορία του και στη διαδρομή του είναι λαός εμπόρων, ποιητών, πολεμιστών και φιλοσόφων. Δεν είναι λαός υπαλλήλων. Το όνειρο των Ελλήνων πρέπει να σταματήσει να είναι όλοι να πάνε να βρουν μια δουλειά σε ένα γραφείο. Πρέπει να ξαναβρούμε αυτό που ήμασταν. Ήμασταν ναυτικοί, ήμασταν ταξιδιώτες, είμαστε έμποροι, είμαστε δημιουργοί, είμαστε πολεμιστές. Έτσι, έχουμε μια ηρωική αντίληψη για τη ζωή. Αυτό το πράγμα πρέπει να ξαναβρούμε. Λοιπόν, αυτές τις αξίες τις εισαρκώνει η παράταξή μας. Θα πάμε στην κάλπη, στις εκλογές που έρχονται, και θα μιλήσουμε και σε αυτές τις 24 ώρες, 40 ώρες πόσες μένουν μέχρι τις εκλογές, με το εξής συναίσθημα. Το συναίσθημα της ηθικής υπεροχής των αξιών μας. Να ξέρετε ότι αυτοί εκπροσωπούν τις δυνάμεις της καταστροφής και της ύψης και εμείς εκπροσωπούμε τις δυνάμεις της δημιουργίας, της συγκρότησης και του μέλλοντος. Έτσι πρέπει να τους αντιμετωπίζουμε, έτσι πρέπει να τους ονοματίζουμε. Και λέω και ένα τελευταίο, κλείνω. Λένε τώρα διάφοροι. Και άμα γίνει η κυβέρνηση Νέα Δημοκρατία ή η κυβέρνηση με πυρήνα Νέα Δημοκρατία, πώς θα κυβερνήσει? Θα και απέναντί του ο ΣΥΡΙΖΑ. Ο ΣΥΡΙΖΑ θα ξεσηκωθεί, θα κάνει διαδηλώσεις, θα καταλαμβάνει εργοστάσια, θα καταλαμβάνει υπουργεία, θα κλείσει τα πανεπιστήμια, θα κλείσει τα σχολεία. Δεν θα κυβερνήσετε, ούτε 2 μήνες δεν θα μείνετε. Λοιπόν, θα είμαστε συνεννοημένοι. Η Ελλάδα έχει κοινοβουλευτική δημοκρατία και όχι λαϊκή δημοκρατία. Εντάξει, είμαστε συνεννοημένοι σε αυτό. Το κουμάντο στην Ελλάδα το κάνει το κοινοβούλιο που εκλέγεται δημοκρατικά από τον ελληνικό λαό. Δεν θα το κάνουν κουμάντο στην Ελλάδα οι γκρόπες της άκρας αριστεράς. Άμα θέλουν λοιπόν να πάνε να πουλάνε βία, τότε να ξέρουν ότι πρέπει να βρουν απέναντί τους μια κυβέρνηση αποφασισμένη να αντιμετωπίσει και να απαντήσει στη βία της άκρας αριστεράς. Δεν γίνεται διαφορετικά. Δεν γίνεται διαφορετικά. Δεν γίνεται διαφορετικά. Λοιπόν, αλλιώς όντως δεν θα κυβερνήσει κανένας. Όχι είναι δημοκρατία κανένας. Και όντως θα επικρατήσει το χάος και το πεζοδρόμιο. Λοιπόν, πολλοί τους ανεχτήκαμε, πολλά χατήρια τους κάναμε, πολύ χώρο τους παραχωρήσαμε, τελειώσαμε. Και Κυριακή νικάμε και κυβερνάμε. Τέλος. Απλά πράγμα.